Ο Κερκυραϊκός Σύνδεσμος Ιδιωτικών Υπαλλήλων και οι εργαζόμενοι από το εμπόριο εδώ και μήνες δίνουμε μάχη ενάντια στην προσπάθεια της μεγαλοεργοδοσίας της Lidl να σπάσει την αργία της Κυριακής, να καταργήσει την αργία της Κυριακής για όλη τη θερινή περίοδο στην Κέρκυρα. Το ζήτημα αυτό συζητήθηκε και σε Δημοτικό Συμβούλιο, καθώς η εργοδοσία επικαλούνταν απόφαση της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής Ιδραίου. Συζητήθηκε λοιπόν σε Δημοτικό Συμβούλιο στις 28 Μαΐου, ύστερα από ερώτηση όπου κατέθεσε η Λαϊκή Συσπήρωση, μετά από όλες αυτές τις κινητοποιήσεις και καταγγελίες του Σωματείου μας. Και εκεί όλοι θυμόμαστε τον κύριο Πουλημένο, τον κύριο Δήμαρχο, να διαρριγνύει τα ημάτια του και να λέει πόσο αντίθετος είναι με αυτό το μέτρο, πόσες επιπτώσεις μπορεί να έχει αυτό στη ζωή των εργαζόμενων, αλλά και στους μικροεπαγγελματίες, μικροκαταστηματάρχες, όπου μη μπορώντας να σταθούν στον ανταγωνισμό, θα αναγκαστούν τελικά να κλείσουν τα καταστήματά τους. Θυμόμαστε παράλληλα τις δηλώσεις του, δημόσιες δηλώσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση αυτό ποτέ να αλλάξει, τουλάχιστον από τη δικιά του τη μεριά. 2 μήνες έχουν περάσει από τότε και σήμερα πια, πριν από λίγες μέρες, στις 26 Ιουλίου, ο ίδιος ο Δήμαρχος υπέγραψε μια απόφαση η οποία περιλαμβάνει αυτά τα οποία ο ίδιος θεωρούσε ως αυθαιρεσίες, παρανομίες εξωπραγματικά και βέβαια επιζήμια για ολόκληρη την κερκυραϊκή κοινωνία. Φαίνεται λοιπόν ότι ο ίδιος ο Δήμαρχος υπέγραψε μια απόφαση όπου χαντακώνει τους εργαζόμενους, όπου οδηγεί στο λουκέτο ουσιαστικά, στέλνει στο λουκέτο ο ίδιος ο Δήμαρχος τα μικροκαταστήματα της Κέρκυρας για να ικανοποιηθούν τα αιτήματα των μεγαλοεργοδοτών, επιτρέποντας το άνοιγμα των καταστημάτων για όλες τις Κυριακές από 1η Μάη μέχρι 31 Οκτώβρη, αξιοποιώντας μάλιστα και μια απόφαση της προηγούμενης Περιφερειακής Αρχής του ΣΥΡΙΖΑ, όπου έδινε τη δυνατότητα στα καταστήματα να μένουν ανοιχτά μέχρι τις 12 η ώρα το βράδυ. Για αυτή λοιπόν την μεγάλη καινοτομία μιλάμε, όπου τελικά αυτό το οποίο αποδεικνύεται είναι πως όταν οι μονοπωλιακοί όμιλοι, τα μεγάλα αφεντικά σφυρίζουν, το κράτος, οι δήμοι, όλοι οι θεσμοί τους στέκονται κλαρίνο για να εξυπηρετήσουν την κερδοφορία των μονοπωλιακών ομίλων. Διαβάζουμε σήμερα ότι ο Δήμαρχος λέει ενημέρωσε εμένα προσωπικά ως πρόεδρο του Σωματείου των Ιδιωτικών Υπαλλήλων και τον Σταμάτη τον Μπελάη ως πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου για αυτή την εξέλιξη. Όντως, πριν από λίγες ημέρες είχαμε μία ενημέρωση, δεν υπήρξε ποτέ διαβούλευση για να υπάρξει αυτή η απόφαση, μία ενημέρωση ότι δέχεται πιέσεις από το Υπουργείο για να πάρει μια τέτοια απόφαση. Ο κύριος Πουλημένος λοιπόν διάλεξε και μάλιστα δέχεται πιέσεις ότι θα έχει και επιπτώσεις. Μέχρι που, μόνο που δεν θα τον τουφεκίσουνε, δεν μας είπε. Λοιπόν, όλα τα υπόλοιπα μας τα είπε. Ο καθένας λοιπόν κάνει τις επιλογές του και κρίνεται από αυτές τις επιλογές. Εμείς εκείνη τη συνάντηση εκφράσαμε την άποψή μας ότι δεν θέλουμε τα καταστήματα να ανοίγουν τις Κυριακές. Όπως τη θέση δηλαδή όπου είχαμε και έχουμε διαχρονικά. Εκείνος λοιπόν διάλεξε τη θέση του προφανώς από την κερκυραϊκή κοινωνία. Κρίνεται γι' αυτό. Και βέβαια ο καθένας αναλαμβάνει και το μερίδιο ευθύνης που του αναλογεί για τις πράξεις του. Εμείς σαν σωματείο το λέμε ξεκάθαρα, αυτή την απόφαση ο Δήμαρχος θα αναγκαστεί να την πάρει πίσω και θα είμαστε εμείς αυτοί που θα τον αναγκάσουμε. Καλούμε τους εργαζόμενους να συσπηρωθούν ακόμα πιο μαζικά στο σωματείο μας. Υπάρχει πολύ μεγάλος αναβρασμός στον χώρο του εμπορίου. Να συμμετέχει μαζικά στις κινητοποιήσεις και στις δράσεις που θα διοργανώσει το σωματείο μας το επόμενο διάστημα με αφορμή αυτή την κατάσταση. Καλούμε τον Εμπορικό Σύλλογο Κέρκυρας και αυτός μαζί να πάμε να δώσουμε αυτή τη μάχη, γιατί αφορά το σύνολο των μικροκαταστηματαρχών του νησιού μας, και καλούμε σε παράσταση διαμαρτυρίας την Τετάρτη 7 Αυγούστου στις 11 το πρωί στο Δημαρχιακό Μέγαρο στο Μαράσλιο.